Καλημέρα φίλοι μου, καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά, υγεία και ευτυχία σε όλους σας, στις οικογένειές σας. Είμαστε πάλι εδώ στο κανάλι μας, στο Cooking with Helen. Σήμερα είναι Χριστούγεννα, όμως εγώ θέλω να σας δείξω την προετοιμασία και μερικές ιδέες για το γιορτινό σας τραπέζι. Πάμε να δούμε ένα μικρό βιντεάκι που έχω ετοιμάσει από χθες παραμονή που έφτιαξα το κυρίως γεύμα. Παραμονή Χριστουγέννων και είμαστε εδώ να ετοιμάσουμε κοκκινιστό κρέας, είτε μοσχάρι είτε χοιρινό. Εγώ θα βάλω χοιρινό μπούτι, το οποίο το έχω κόψει σε κύβους, θα σας το δείξω τώρα, θα σας δείξω όλα τα υλικά, πώς είναι να τα βάλουμε για να κάνουμε ένα μοσχάρι κοκκινιστό όνειρο, με μανιτάρια, κρεμμύδια, τα πάντα. Θα βάλουμε σε μια γάστρα το κρέας μας. 2 κιλά, 2 κιλά κρέας κομμένο σε κομμάτια, 1 κιλό κρεμμυδάκια μικρά, 4-5 καρότα κομμένα σε φέτες. Μικρά μανιτάρια, εγώ βρήκα αυτά εδώ, μπορείτε να βάλετε και άσπρα μανιτάρια. 1 κρεμμύδι ψιλοκομμένο και 3 σκελίδες σκόρδο. Κρασί. 1 κονσέρβα ντομάτες ψιλοκομμένες ή 2-3 ντομάτες το χοντρό το τρίφτη. Κιμό ντομάτας. Πελτέ ντομάτας. Ελαιόλαδο. 1 κανέλα, 3-4 φύλλα δάφνης, αλάτι, πιπέρι, ρίγανη, πάπρικα γλυκιά, αρκετή πάπρικα, 2 κουταλάκια, λίγη κανέλα, τριμμένη, λίγη. Ανακατεύετε καλά. Δεν θα προσθέσετε νερό. Ψήνουμε όλα αυτά τα υλικά στο φούρνο, στους 180 βαθμούς, σε προθερμασμένο ζεστό φούρνο για 2 ώρες. Στη γάστρα μέσα, κλειστή γάστρα, και θα σας δείξω πώς θα γίνει στο τέλος, γιατί μόλις ψηθεί και γίνει ωραίο και το βγάλουμε και το δούμε, θα βάλουμε από πάνω και ένα ακόμα υλικό το οποίο είναι μυστικό, θα σας το πω στο τέλος. Είμαστε πάλι πίσω εδώ στη κουζίνα μας, γίνεται λίγο ένας μικρός πανικός, αλλά όλα είναι υπό έλεγχο. Να σας δείξω λίγο και την προετοιμασία από κάποια άλλα πράγματα που θα φτιάξω. Θα κάνω baby πατάτες, μικρές πατατούλες, τις οποίες τις έχω βράσει, θα τις πατήσω όλες όπως έχω κάνει ήδη εδώ μερικές. Θα βάλω από πάνω μπέικον, κασέρια, αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο και θα τις βάλω στο φούρνο να ψηθούνε. Όλα αυτά, ό,τι φτιάξω, θα σας τα δείξω και στο τέλος στημένα στο τραπέζι. Εδώ πέρα, μέσα στο φούρνο, έχουμε, λίγο να το βγάλω για να το δείτε, είναι το χριστόψωμο που φτιάξαμε σε μια άλλη συνταγή. Μπορείτε να ανατρέξετε στο κανάλι μου να το δείτε. Το είχα βάλει κατάψυξη και τώρα το έχω βγάλει σήμερα να το ψήσω για να είναι φρέσκο. Το μοσχάρι, όπως το είδατε, το έχουμε έτοιμο, μόνο θα το ζεστάνουμε. Έχουμε, καλά θα ψήσουμε κιόλας, γιατί για λίγο, για ορεκτικά, δηλαδή πανσέτες και λουκάνικα, αλλά θα φτιάξουμε ένα ρύζι γιορτινό, ένα πολύ ωραίο ρύζι. Έχω φτιάξει εγώ ήδη, έχω βράσει το ρύζι, μπασμάτι συγκεκριμένα, το οποίο θα βάλουμε μέσα κρεμμύδι. Θα βάλουμε καρύδια, ρόδι, πολύ γιορτινό το ρόδι, σταφίδες, μανιτάρια, σουσάμι, καρότο, κόκκινη πιπεριά. Θα βάλουμε μπαχαρικά, θα γίνει τέλειο. Έχω φτιάξει μια πολύ ωραία σαλάτα. Όλα αυτά που σας λέω, έχω κάποιες συνταγές, τις οποίες θα σας τις γράψω κάτω στην περιγραφή να τις δείτε κιόλας. Έχω κάνει πατζαροσαλάτα με γιαούρτι και καρύδια και μπαλσάμικο. Πάρα πολύ νόστιμη. Θα κάνω μια σαλάτα iceberg που θα σας πω στο τέλος και όλα τα υλικά που έχω εδώ πέρα έτοιμα και θα βάλω μέσα iceberg με καρύδια. Πάρα πολύ καλή. Έχουμε αληφές, τις οποίες θα τις δείξουμε. Πάμε όμως λίγο να γυρίσουμε να σας δείξω το τραπέζι. Έχω εδώ έτοιμο και το λικέ ρόδι που είχα φτιάξει επίσης σε μια άλλη συνταγή, το οποίο θα το προσφέρω στους καλεσμένους μου. Έχω εδώ και τα σοκολατάκια έτοιμα, πατροπαράδοτα, μαζί με το λικεράκι να κεράσω. Πάμε στο τραπέζι. Λοιπόν, τώρα όπως το βλέπετε είναι άδειο, δεν έχει ακόμα φαγητά, όμως πιστέψτε με θα γεμίσει. Έχω και άλλα πράγματα τα οποία θα τα ετοιμάσω και θα τα δείξουμε στο τέλος. Όπως τα έχουμε στήσει, πώς έχουμε βάλει, ο καθένας μπορεί να δημιουργήσει και να κάνει πολύ ωραία τραπέζια, να βάλει πολλά πράγματα.
Θέλω να δείτε στη συνέχεια και όλα τα φαγητά που θα φτιάξω στο τέλος για να πάρετε ιδέες όχι μόνο για χριστουγεννιάτικο και πρωτοχρονιάτικο τραπέζι, για κάθε γιορτινό τραπέζι. Ντυθήκαμε, βάλαμε και εμείς τα καλά μας τη μέρα που είναι, δεν θα ντυθούμε χριστουγεννιάτικα. Έχω μαζί μου και το αυτοκολλητάκι μου που είμαστε ίδιες. Άντε, γρήγορα στην κουζίνα να ετοιμάσεις τα φαγητά. Γρήγορα, Τζέρμι! Πάμε να ετοιμάσουμε. Και τώρα σας είχα πει για το μοσχάρι το κοκκινιστό, ένα μυστικό στο τέλος που το κάνει ακαταμάχητο. Το έχουμε ζεστάνει ήδη και θα βάλουμε, τι άλλο, τριμμένο κασεράκι και θα το αφήσουμε 5 λεπτάκια ακόμα στο φούρνο να λιώσει. Έτσι, αρκετό, μην το λυπηθείτε. Θα γίνει όνειρο. Τέλεια. Το βάζουμε πάλι να ψηθεί. Και θα το δούμε στο τέλος. Θα φτιάξουμε βαρένικα με ανθότυρο και κιμά. Σχετική συνταγή έχω και στο κανάλι μου, τώρα όμως τα έχω έτοιμα. Θα τα βάλουμε να βράσουνε, λίγα από το ένα πακέτο με ανθότυρο και λίγα με κιμά. Και θα τα δούμε όλα στο τέλος. Έτοιμα. Είμαστε και εδώ στην αυλή να δούμε τι ψήνουμε και στα κάρβουνα. Εδώ στο σύζυγο. Αυτά είναι για γλυκό, είναι για μετά. Ναι, αυτά είναι τα λίγα, το ορεκτικό. Και πάμε να δούμε όλα μας τα φαγητά τώρα στο τέλος, στο τραπέζι. Είμαστε έτοιμοι, το τραπέζι μας είναι έτοιμο και πάμε να δούμε τι φτιάξαμε. Χριστόψωμο έτοιμο, το ζεστάναμε, το αφήνω στην άκρη γιατί ο νοικοκύρης του σπιτιού θα το κόψει. Λοιπόν, πάμε εδώ. Ρύζι. Πάρα πολύ ωραίο, με πάρα πολλά υλικά που σας έδειξα ήδη. Έγινε πολύ νόστιμο, βάλαμε και ωραίο σουσαμάκι από πάνω. Iceberg σαλάτα με καρύδια. Εδώ τα επιμελήθηκε ο σύζυγος και ο αδερφός μου, λουκάνικα πανσέτες, το μαχαίρι ντεκόρ. Πατάτες στο φούρνο που τις κάναμε με μπέικον και κασέρια. Ανοίγουμε εδώ το ωραίο το κοκκινιστό μας κρέας. Έχει λιώσει και το κασέρι, άμα δείτε. Είναι έτοιμο, πάρα πολύ ωραίο. Το κλείνουμε για να μην κρυώνει. Βαρένικα. Σας είπα ότι έχω και τη συνταγή στο κανάλι μου με ανθότυρο και κιμά. Διάφορες αληφές, έτοιμες όμως, δεν τις έχω φτιάξει εγώ. Και πατζαροσαλάτα με καρύδι και γιαούρτι. Όλα αυτά, μπορεί να έχω ξεχάσει και τίποτα, δεν ξέρω. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα, υγεία και ευτυχία στο σπίτι σας. Και θα σας πούνε και από πίσω η οικογένεια ένα χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά! Κάντε like και subscribe στο κανάλι. Κάντε like, subscribe και το κουδουνάκι. Και πατήστε και το κουδουνάκι. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.